Καλησπέρα παιδιά πάλι. Καλό όχι πάλι. Καλώς ήρθατε σε ένα νέο vlog αυτού του καναλιού, vlog 4, όπως έχετε δει και από τον τίτλο. Ελπίζω να είστε όλοι καλά. Μέχρι στιγμής, όπως έχετε δει, είδαμε το CLS 63. Ελπίζω να σκάσουν πολλά σήμερα, γιατί εχθές έγινε λίγο χαμός από αμάξια. Είχαν βγει αμάξια τα οποία είχαν να βγουν πολύ καιρό, είχαν να κάνουν την εμφάνισή τους χρόνια, μήνες, τα πάντα. Και εμείς δεν ήμασταν εκεί να τα δούμε, προφανώς. Προφανώς, όταν εμείς δεν είμαστε, αυτά έρχονται. Αυτά έχω να πω. Κάντε ένα like και ένα subscribe για να μην χάνετε κανένα βιντεάκι και πάμε στο βίντεο. Λοιπόν, αυτή τη στιγμή είμαστε καθοδόν για Βουλιαγμένη. Θα πάμε πάνω να δούμε τι αμαξάκια θα έχει εκεί πέρα πάνω. Όπως είδατε, πετύχαμε και το Ferrari το F8, αλλά δεν μας έφτανε. Οπότε τώρα θα πάμε Βουλιαγμένη να δούμε τι παίζει πάνω εκεί πέρα. Και μετά από Βουλιαγμένη ξαναγυρίζουμε Γλυφάδα στα μέρη μας για να συνεχίσουμε το car spotting. Αυτά από μένα, πάμε Βουλιαγμένη. Λοιπόν, μάγκες μου, αυτή τη στιγμή έχετε δει το τι έχουμε δει. Είμαστε τώρα στο λεωφορείο καθοδόν για Γλυφάδα, έχουμε φύγει από τη Βουλιαγμένη. Η ώρα είναι 9 παρά 5. Παιδιά, είμαστε πολύ τυχεροί γιατί πετύχαμε το SV, πετύχαμε την URS με συνοδεία με το M8 και είδαμε και πάρα πολλά που τα είδατε τώρα το τι είδαμε. Και μάγκες, τώρα πάμε Γλυφάδα, μας έχουν ειδοποιήσει ότι έχει πολύ πράγμα. Μας έχει πει ένα παιδί ότι έχει δύο Rolls Royce, έχει μια Ferrari και κάτι άλλο. Τώρα θα δούμε αν όλα αυτά είναι παραμύθια ή αλήθειες. Αυτά από μένα και τα λέμε στην New Era.
παιδάκης μου, αυτό ήταν το βιντεάκι για σήμερα. Ελπίζω να σας άρεσε όλους, είδαμε πολύ πράγμα. Όσοι θέλετε κάντε με και ένα subscribe για να μην χάνετε άλλα βίντεο αυτού του καναλιού. Θα έρθουν πάρα πολλά ακόμα. Αυτά από μένα. Τα λέμε στο επόμενο vlog. Και like, subscribe μην ξεχνάτε.